Εδώ είμαστε, αγαπημένοι ακροατές στο Κοσμοράδιο 95,1 και απέναντί μου δεν θα σας το αποκαλύψω ακόμη. Θα κάνω ένα μικρό πρόλογο γιατί υπάρχει λόγος. Είναι ένα από τα πολύ καλά παιδιά, το καλά με κάπα κεφαλαίο της ελληνικής δισκογραφίας. Τον αγαπάω ιδιαίτερα, όχι μόνο εγώ και χιλιάδες φαν που τον ακολουθούν τακτά και πιστά όλα αυτά τα χρόνια που βρίσκεται στην ελληνική δισκογραφία. Ξεκίνησε δειλά. Έχει ανδρώσει το όνομά του και το έχει χτίσει σωστά με γερά θεμέλια. Και εξακολουθεί να απασχολεί και θα απασχολεί για πολλά χρόνια. Θα μου πεις γιατί το λες αυτό? Γιατί 20 χρόνια επιτυχίας δεν είναι λίγο. Νίκο Βέρτη, καλώς ήρθες στο Κοσμοράδιο 95,1. Καλησπέρα, καλώς σας βρήκα. Πραγματικά είσαι από τους αγαπημένους καλλιτέχνες. Είσαι ένα παιδί που έχτισε σε πολύ γερά θεμέλια αυτό το οικοδόμημα που ακούς το όνομα Νίκος Βέρτης και φέτος γιορτάζουμε. Ευχαριστώ πολύ, Τάσο μου. Να είσαι καλά. Κοίταξε, προσπαθώ να κάνω πράγματα που αγαπώ. Έτσι, όσο μπορούμε να κρατάμε την αγάπη και τον ενθουσιασμό των πρώτων βημάτων μας, ας πούμε, στη δισκογραφία, και ξέρεις, χρειάζεται και πολύ ο παράγοντας τύχη για να σε κρατάει ο κόσμος και να στηρίζει αυτό που κάνεις. 20 χρόνια. Αυτά τα 20 χρόνια. Τι ποσοστό δίνεις στην τύχη και τι ποσοστό στον επαγγελματισμό σου? Υπάρχει μια κινέζικη παροιμία που λέει: είμαι, πολύ τυχερός γιατί δουλεύω σκληρά. Εννοείται ότι χρειάζεται σκληρή δουλειά για τα πάντα. Αυτό είναι δεν το συζητάμε. Είναι ένας άνθρωπος που έχει ταλέντο και δεν δουλεύει, μπορεί να κοπεί η πορεία του σε οτιδήποτε κάνει στη ζωή του. Και κάποιος που δεν έχει ταλέντο και δουλεύει πολύ σκληρά μπορεί να ξεπεράσει αυτόν που δεν έχει το ταλέντο. Εννοείται ότι δουλεύουμε πάρα πολύ σκληρά. Όλοι οι καλλιτέχνες, νομίζω, και όλοι οι άνθρωποι που αγαπούν πολύ το αντικείμενο που ασχολούνται και κάνουν με αγάπη. Όμως ο παράγοντας τύχη είναι πάρα πολύ μεγάλος, γιατί τυχαίνει κάποιες φορές κάποιοι άνθρωποι να αγαπούν και αυτοί το αντικείμενο που κάνουν, να δουλεύουν πάρα πολύ σκληρά και δυστυχώς να μην έχουν τη δική μας τύχη. Αυτό βλέπουμε κάποιοι αστάθμητοι παράγοντες. Ναι, στην πορεία. εννοείται. Το σύμπαν συνομωτεί λοιπόν ώστε να πάνε τα πράγματα κάπως έτσι, να πάνε καλά, και είμαι πολύ ευτυχής. Μου φαίνεται περίεργο, ακούγεται λίγο παράξενο, γιατί όταν ακούς 20 χρόνια δισκογραφίας, γιατί η αλήθεια είναι ότι εγώ δεν τραγουδώ 20 χρόνια, τραγουδώ πολύ παραπάνω. Έτσι. Τραγουδώ από πολύ μικρός. Επαγγελματικά ξεκίνησα τα Σαββατοκύριακα από 16 χρονών. Οπότε καταλαβαίνεις, όσο περνάνε τα χρόνια, πρέπει να βρίσκεις μια χρυσή τομή ώστε να κρατάς τον ενθουσιασμό σου, όπως είπα και πριν. Μια τονωτική ένεση κάθε φορά για να κάνεις ένα σκαλί παραπάνω. Έτσι. Και σήμερα εδώ που βρισκόμαστε, δεν σου κρύβω ότι το συναίσθημά μου δεν είναι σαν να τραγουδάω τόσα χρόνια, είναι σαν μια καινούργια αρχή. Να πούμε βέβαια ότι βρισκόμαστε σε ένα πολύ όμορφο χώρο, στο Θέατρο Γης, γι' αυτό κάνουμε και αυτή τη συνέντευξη. Γιατί σήμερα επιστρέφει στη Θεσσαλονίκη σε ένα μαγικό χώρο. Είναι μαγικός, είναι η πρώτη φορά που θα τραγουδήσω εδώ πέρα, και κοιτάζοντας τώρα την πανέμορφη αυτή η κερκίδα, έτσι μου θυμίζει λίγο την Επίδαυρο, όπου και η αρχιτεκτονική του χώρου είναι πολύ επιβλητική. Οπωσδήποτε το κάτω μέρος, η αρένα, έχει κάτι πιο ροκ. Είναι ένα ωραίο πάντρεμα, νομίζω, του χώρου. Δεν έχω παίξει ποτέ. Όσοι συνάδελφοι έχουν παίξει εδώ πέρα όμως είναι ενθουσιασμένοι, και νομίζω ότι θα γίνει κάτι μαγικό. Κοίταξε, από την προπόληση και από αυτό που εκλαμβάνουμε όλοι, όντως θα γίνει κάτι μαγικό, γιατί είναι sold out. Ναι, αλλά το πιο σημαντικό δεν είναι το sold out. Το πιο σημαντικό είναι ότι ο κόσμος που θα έρθει και θα δει, θα παρακολουθήσει τον καλλιτέχνη ή όποιο καλλιτέχνη πάει να παρακολουθήσει, είναι να μείνει ευχαριστημένος, να του μείνει μια αξέχαστη βραδιά. Ξέρεις, ο απότερος σκοπός δεν είναι οι αριθμοί. Επιμένω σε αυτό το πράγμα, το λέω και στους συνεργάτες μου πολλές φορές, γιατί ο εγωισμός μας πάντα μας φωνάζει να δείξουμε το πόσο πουλήσαμε. Και πολλές φορές συναντώ κόσμο και μου λένε: καλά, εκεί είχε πάρα πολύ κόσμο. Ήρθαμε σε σένα και γινόταν χαμός. Εμένα δεν με ενθουσιάζει αυτό το πράγμα. Το θέμα είναι φεύγοντας. Το θέμα είναι να πεις ότι πήγαμε και περάσαμε καλά. Δηλαδή, για μένα είναι προτιμότερο να πάω σε μια συναυλία και να έχει 100 ανθρώπους από κάτω και να περάσω μαγικά, παρά να πάω σε μια συναυλία και να έχει 100.000 κόσμο και να μην περάσω ωραία. Πιο σημαντικό είναι αυτό. Άλλωστε, όταν πληρώνεις ένα εισιτήριο για να πας να παρακολουθήσεις ένα καλλιτέχνη ή μια παράσταση, πας να ψυχαγωγήσεις τον εαυτό σου. Αν η ψυχαγωγία προσμετράται με τον αριθμό των εισιτηρίων, τότε κάτι κάνω λάθος. Δεν κάνεις τίποτα λάθος και ξέρεις που θα επιμείνω εγώ. Ήδη φέτος, τα 20χρονά σου, έχεις γυρίσει και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, παρουσιάζοντας κάτι που θα μου επιτρέψει τον τίτλο μια υπερπαραγωγή, κάτι μοναδικό.
Δηλαδή από το stage, τα φώτα και όλα αυτά είναι κάτι πρωτόγνωρο για την Ελλάδα. Είναι πολύ όμορφο. Και όλες οι προηγούμενες εμφανίσεις σου και σε νυχτερινά κέντρα έχουν τη σφραγίδα του Νίκου Βέρτη ότι ο Νίκος αυτό παρουσιάζει δεν κοροϊδεύει τον κόσμο, δεν είναι μια αρπαχτή. Είναι κάτι από την αρχή μέχρι το τέλος, σωστά δομημένο, άκρως επαγγελματικό. Εντάξει, βέβαια, ο κάθε καλλιτέχνης, ο κάθε επιχειρηματίας, ο κάθε παραγωγός έχει το δικό του σκεπτικό και αυτό που θεωρεί ότι αρέσει στον κόσμο. Εμένα, αυτά που κάνω εγώ στις ζωντανές μου εμφανίσεις είναι αυτά που νιώθω ότι μου ταιριάζουν. Ναι, βέβαια, δεν είσαι μόνο. Η σκηνή είναι και ένα ρούχο που φοράς. Δηλαδή πρέπει να σου ταιριάζει. Εμένα μου αρέσει και μπαίνω στη διαδικασία και κάθομαι και τη σχεδιάζω. Μ' αρέσει πολύ. Δεν είσαι μόνο καλλιτέχνης, είσαι και επιχειρηματίας όμως. Όχι, εγώ είμαι καλλιτέχνης. Και μετά πάει ο επιχειρηματίας. Εγώ είμαι καλλιτέχνης. Ή περικλεί όλο αυτό. Το αν μπω κάποιες φορές και συμμετέχω σε μια παραγωγή, σε κάτι, δεν με κάνει επιχειρηματία, με κάνει καλλιτέχνη και η ανάγκη να γίνει κάτι καλύτερο, ίσως σε κάνει να συμμετέχει σε μια παραγωγή. Μακάρι να μην χρειαστεί ποτέ να είμαι σε καμιά επιχείρηση και καμιά παραγωγή. Να πηγαίνω μόνο για να τραγουδάω. Αλλά κάποιες φορές πρέπει να αλλάξει το σκεπτικό κάποιων παραγωγών ή κάποιων επιχειρηματιών. Άρα λοιπόν οι καταστάσεις μπορεί να σε αναγκάσουν να κάνεις πράγματα που δεν θα έπρεπε να ασχοληθείς. Άρα θεωρώ ότι η δουλειά μου είναι καλλιτέχνης, τραγουδάω, παίζω μουσική, είμαι τραγουδοποιός. Παύλα και αν χρειαστεί. Κάνω και καλά πράγματα. Μάλλον θα έπρεπε να ξεκινήσω με το πρώτο, ότι είμαι πρώτα μπουζουξής. Πρώτα μπουζουξής και μετά ερμηνευτής. Γιατί έτσι ξεκίνησα. Για το καινούργιο τραγούδι, ποιος ήταν ο πρώτος συνεργάτης που το έβαλες και είπες εδώ η γλυκιά μπαλάντα τι λέει? Όχι, βάζω τα τραγούδια μου και τα ακούνε πολλοί. Όπως σου είχα πει, ο κάθε ένας ακροατής που θα ακούσει το τραγούδι μου, ξέρω περίπου ποιο κοινό αντιπροσωπεύει. Άρα και μ' αρέσει πολλές φορές γιατί ξέρεις κάποια τραγούδια τα ακούς από την πρώτη φορά και τρελαίνεσαι. Η γλυκιά μπαλάντα δεν θεωρώ ότι είναι από τα κομμάτια που τα ακούς από την πρώτη και σου αρέσει. Είναι και λίγο παράξενο για να τα ακούσεις από τον Βέρτη. Σου λέει δεν είναι το λαϊκό τραγούδι που ξέρουμε από τον Βέρτη, αλλά εγώ είμαι και ένας άνθρωπος που θέλω να κάνω και διαφορετικά πράγματα. Ναι, μεν η μελωδία είναι λαϊκή, ο ρυθμός είναι λίγο πιο μοντέρνος, είναι πιο πατάει πάνω σε δίσκο. Είναι πολύ περίεργο αυτό που λέω. Και μου αρέσει να κάνω διαφορετικά πράγματα. Θέλω να μην είναι μονότονο το πρόγραμμά μου. Θέλω να έχει ποικιλία. Τα τραγούδια που κυκλοφορώ θέλω να μην είναι μονότονα. Θέλω να περνάνε τα χρόνια και να έχω. Δηλαδή, σκέψου ένα τραπέζι που να έχει και τη σαλάτα, να έχει και την μπριζόλα, να έχει και την πατάτα, να έχει τα πάντα μέσα. Εσύ έχεις συνεργαστεί και με δύο καλλιτέχνες που έχουν πάει στη Eurovision. Ναι. Έχεις κάνει ντουέτα. Για ποιον λες τώρα? Για σένα. Για τον Αμίρ και με μία από το Ισραήλ. Ναι. Σωστά, έχει πάει και εκείνη στη Eurovision. Για ποια λες τώρα, για την. Εσύ θα μου πεις τα όνομα. Η Ισραήλ έχει πάει στη Eurovision. Ναι. Την πιτσιρίκα που βγήκε πέρσι. Όχι, παλαιότερα που έχεις κάνει ένα ντουέτο. Έχει πάει και η Σαρίτη στη Eurovision. Βέβαια. Δεν το ξέρω. Είδες τι μαθαίνεις από μένα. Εσύ τα ξέρεις καλύτερα τα της Eurovision. Ο Αμίρ, ναι. Ο Αμίρ έχει πάει και η κυρία από το Ισραήλ έχει πάει. Η Σαρίτη είχε πάει. Έχει πάει βεβαίως, εκπροσωπώντας το Ισραήλ. Θα το ψάξω. Είδες, τι να το ψάξεις το λόγο, είναι γκαραντί, δεν το συζητάω. Θα είναι παλιότερα ίσως. Πολύ παλαιότερα. Λοιπόν, εσύ θα πήγαινες στη Eurovision, γιατί όπως τώρα λες η γλυκιά μπαλάντα έχει δίσκο, είναι μια μπαλάντα, είναι ρυθμός Eurovision. Δεν είναι λαϊκό που σε κρατάει πίσω. Με ένα τέτοιο τραγούδι θα πήγαινε? Κοίταξε, τώρα δεν έχω το όνειρο να πάω στη Eurovision. Οπωσδήποτε είναι μια τρελή παραγωγή και ένα πράγμα που. Κάτι μαγικό έτσι όπως στείνεται πλέον. Ναι, είναι πολύ εντυπωσιακή παραγωγή. Και οπωσδήποτε σου δίνει μια ευκαιρία να απλώσεις τα φτερά σου και να πας στο εξωτερικό. Βλέποντας πολλά συγκροτήματα ξένα από χώρες που δεν κάνουν τόσο εύκολα καριέρα στο εξωτερικό και ξαφνικά βλέπεις ότι ξεπετάγονται και Σουηδοί και Ιταλοί και διάφοροι που κάνουν καριέρα. Εάν θα πήγαινα ποτέ, που δεν είμαι της. Ξέρεις γιατί το λέω? Γιατί ο Αμίρ είναι top στη Γαλλία, αλλά πήγε. Αυτή τη στιγμή είναι ο πιο εμπορικός. Μπράβο, γι' αυτό το λέω. Γιατί κάποιοι λένε ότι πάνε καινούργοι για να τους γνωρίσει ο κόσμος. Δεν πάνε μόνο καινούργοι, πάνε και top καλλιτέχνες. Όχι. Ναι, απλά η Eurovision είναι και δίκοπο μαχαίρι, νομίζω. Είσαι απογειώνει, είσαι καταπίνει. Έχει και αυτό. Έχεις αυτή τη φοβία με σε καταπιεί? Καλά, φοβίες έχω πολλές από τώρα. Αυτό Δίνε μου πάσης εσύ τώρα. Δίνε μου πάσης. Όμως δεν σου κρύβω ότι αυτή τη στιγμή δεν θα πήγαινα στη Eurovision. Αλλά στο μέλλον, αν υπήρχε ένα τραγούδι που θα θεωρούσα ότι
θα εκπροσωπούσε και την Ελλάδα και τη δική μου μουσική, το ύφος μου, ας πούμε, γιατί βλέπω ότι ο κόσμος αγαπά την ελληνική μουσική πάρα πολύ. Το βλέπουμε και στις συναυλίες που κάνουμε στο εξωτερικό, που μαθαίνει ο κόσμος τα τραγούδια στα ελληνικά. Είναι κάτι πολύ ρομαντικό να ακούς μια ξένη γλώσσα που ναι, μεν δεν την καταλαβαίνεις, αλλά να προσπαθείς να τραγουδήσεις τα λόγια. Ναι. Είναι κάτι πολύ περίεργο, συμβαίνει κάτι πολύ μυστήριο εκεί. Νομίζω ότι ο χρόνος θα δείξει. Μου είπες έχεις πολλές φοβίες. Πες μου κάποιες από τις φοβίες σου. Έχω πολλές τώρα, δεν ξέρω τι να σου πω. Εντάξει, προσπαθώ να τις ξεπερνάω και να μην τις συζητάω, γιατί άμα τις συζητάς γίνεται χειρότερο. Ας πω μια κλασική που έχει πάρα πολλοί κόσμος με τα αεροπλάνα. Την έχω ξεπεράσει όμως. Είμαι σε πολύ καλό δρόμο. Παρέα να μου πεις τον τρόπο. Ναι. Προχθές που ήρθα από την Αθήνα, κάναμε μια καλή βουτιά, αλλά ήμουν σταθερός. Εγώ ακριβώς την ίδια φοβία. Να σου πω τώρα. Είσαι ένας καλλιτέχνης που όλα αυτά τα χρόνια πρωταγωνιστείς μόνος σου. Γιατί το κάνεις αυτό και δεν έχουμε δει κάποια συνεργασία με κάποιους άλλους? Κάποιους μεγάλους, κατάλαβες, γιατί έχεις πάντα νέα παιδιά δίπλα σου και τους δίνεις και το βήμα και τους βγάζεις και μπροστά και αυτό είναι προς τιμή σου, εννοείται. Αλλά δεν έχουμε δει τη συνύπαρξη σου, είσαι ο μόνος που το έχεις καταφέρει πλέον. Να μην έχεις δίπλα σου ένα πλαισίωμα είτε με μια κυρία είτε με ένα κύριο. Όχι, έχω κάνει κάποιες συνεργασίες, έτσι. Εντάξει, όχι. Με ίσα ονόματα με σένα, όχι. Όχι, κάτι τέτοιο δεν έχω κάνει. Κοίταξε, μου αρέσει. Τρέφω έναν κρυφό θαυμασμό για νέους καλλιτέχνες, οι οποίοι θεωρώ ότι έχουν ταλέντο σε κάτι, σε οτιδήποτε, είτε είναι η φωνή, είτε είναι η σκηνική παρουσία, είτε είναι κάτι, και θεωρώ ότι αδικούνται από τον κόσμο και δεν τους βοηθάει το πράγμα, ας πούμε, να κάνουν καριέρα. Και χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί πάρα πολλά νέα παιδιά που ήταν μαζί έχουν κάνει μεγάλη καριέρα και έχουν γίνει πολύ έτσι δυνατά και ηχηρά αγαπητά ονόματα στο ελληνικό πεντάγραμμο, και είμαι πολύ χαρούμενος για αυτό το πράγμα, γιατί δεν θέλω να συζητήσουμε για τα ονόματα, γιατί δεν έκανα κάτι παραπάνω εγώ από αυτό που θα πρέπει να κάνει ο καθένας μας. Τους έδωσα απλά το χώρο και τη σκηνή να βγουν και να τραγουδήσουν, και απλά το αποδείξαν ότι μπορούν. Πάτησαν με μεγαλύτερη δυναμική μετά και είδαν ότι δεν είναι τόσο δύσκολο, και πραγματικά ένας άνθρωπος που παίζει μουσική, που ασχολείται, τραγουδάει και είναι πολύ καλός, δεν πρέπει να απογοητεύεται. Δεν είπα, αυτά τα που λένε πολλές φορές υπάρχει το σύστημα και αυτό, είναι για μένα είναι ένας παίχτης που βάζει γκολ, τον θέλει η ομάδα ό,τι και να κάνει. Άρα στο μέλλον μπορεί να συνεργαστείς και με κάποιον πρωτοκλασσάτο, δεν το αποκλείεις? Εννοείται πως θα γίνει και αυτό. Εννοείται, θα γίνει και αυτό κάποια στιγμή. Αν τύχει χρονιά που δεν βρω τέτοια ομάδα από νέα παιδιά, θα το κάνω. Κατά καιρούς είσαι από τα περιζήτητα ονόματα για talent show. Σου έχουν κάνει πολλές φορές πρόταση, το έχεις πει και εσύ, και έχει παραξηγηθεί μια δήλωσή σου που είχες κάνει για τα χρήματα. Ναι, βέβαια, εγώ δεν ανέφερα αυτή τη δήλωση για τα χρήματα, ότι όσα λεφτά και να μου δίνανε, είχα πει ένα ποσό τότε. Δεν ανέφερα το ποσό αυτό, ότι δεν το έχω ανάγκη αυτό το ποσό. Εννοείται. Όλοι θέλουμε. Ποιος άνθρωπος? Απλά αυτό που ανέφερα είναι ότι ουσιαστικά όταν πεις ένα όχι σε ένα πράγμα, θα πρέπει το όχι σου να έχει την ισχύ με όσα λεφτά και να σου δώσουν. Αν υποκύπτεις στο χρήμα, σε κάτι που δεν νιώθεις ότι μπορείς να κάνεις, δεν θέλω να πω τη λέξη. Από ξεκινάει. Λοιπόν, δεν πρέπει να το κάνεις αυτό. Πρέπει να κάνεις μόνο αυτό που νιώθεις. Αν αύριο ξυπνήσω και πω ότι θέλω να το κάνω αυτό το πράγμα, θα το κάνω. Δεν με πειράζει το ότι τα προηγούμενα χρόνια δεν ήθελα να το κάνω. Δεν έχω εγωισμό. Και δεν κατηγορώ ποτέ κανέναν συνάδελφό μου που πάει και το κάνει αυτό το πράγμα. Μιλώντας με πολλούς συναδέλφους μου που το κάνουν, το αγαπούνε, τους αρέσει. Ξυπνάνε και πηγαίνουν στην εκπομπή και το κάνουν με κέφι, με διάθεση. Και δεν είπα ποτέ ότι αυτό είναι λάθος. Δηλαδή, αν ένιωθα και εγώ αυτό το πράγμα, θα το έκανα στο πρώτο δευτερόλεπτο. Απλά δεν θα με πείσουν ζορίζοντάς με να κάνω κάτι που δεν νιώθω εκείνη τη στιγμή. Καταλαβες? Αυτή ήταν η μόνη διαφορά. Κατά καιρούς, κάποιες δηλώσεις που έχεις κάνει έχουν παρεξηγηθεί. Σε έχει στεναχωρήσει αυτό που βλέπεις να σχολιάζονται και λένε ότι είναι αναχρονιστικός, οι δηλώσεις είναι παλιωμοδίτικες και όλα αυτά? Όχι, εντάξει, δεν είναι κακό. Γιατί ξέρεις, κάποιοι άνθρωποι έχουν διαφορετική άποψη σε κάτι. Και εννοείται ότι θα σε κρίνουν. Από τη στιγμή που λες την άποψή σου, η άποψή σου θα διαφέρει πολύ κόσμο. Υπάρχει κάποια άποψη, υπάρχει ένα πράγμα. Υπάρχει μια ιδέα στον κόσμο, μια άποψη, ένα αντικείμενο που να αρέσει σε όλους? Τίποτα. Τίποτα δεν αρέσει σε όλους. Πάντα θα υπάρχει ένα μικρό ποσοστό που θα έχει την αντίρρησή του σε αυτό. Δικαίως. Αυτή είναι η ομορφιά του κόσμου και του σύμπαντος που ζούμε. Αυτή είναι η ομορφιά που μας χάρισε ο Θεός. Έτσι, η πολυμορφικότητα που έχουμε.
Αυτό είναι πολύ ωραίο. Ακόμα και η αντίδρασή τους, η αρνητική κάποιες φορές, δεν πειράζει, δεν είναι κακό. Δεν πειράζει. Για μένα είναι καλοδεχόμενη. Γιατί μετά από τόσα χρόνια, λες γιατί τώρα να πούν αυτό για μένα, που όλα αυτά τα χρόνια δεν έχω δώσει κάποιο δικαίωμα. Ας πρόσεχα κι εγώ σε αυτό που είπα. Κοίταξε, λέω την άποψη. Κοίταξε, γενικά, ή δεν θα πεις την άποψή σου και θα χαμογελάσεις και θα το κρατήσεις για σένα, ή θα πεις την άποψή σου και θα ξέρεις ότι θα φας και 2 βελάκια. Θα υποστείς συνέπειες. Δεν πειράζει, ρε παιδιά. Πραγματικά είναι φυσιολογικά αυτά τα πράγματα. Τι να κάνουμε, δεν γίνεται. Σε άλλον αρέσει το άσπρο, σε άλλον αρέσει το μαύρο. Πάντως ένας αρέσει να μαγειρεύει η νύφη, η εκάστοτε. Κοίταξε, όπως η μαμά σου. Ναι, στη δήλωση που κάνα τότε είπα κάτι που αρέσει σε εμένα και πραγματικά. Όχι όμως να υποβιβάσω τη γυναίκα. Τη μητέρα μου τη σέβομαι και είναι η κορώνα στο κεφάλι μου. Η σχέση που έχω, εάν μου μαγειρέψει, είναι η βασίλισσα του σπιτιού. Δεν ποτέ θα δείξω στη γυναίκα που είμαι μαζί ότι επειδή μου μαγειρεύει είναι υποδιέστερη. Αυτό παρεξηγείται. Είναι λάθος αυτό. Εγώ μπαίνω μες στην κουζίνα και κάθομαι στην περίοδο της Σαρακοστής που έχω περισσότερο χρόνο και αποφασίζω να είμαι στο σπίτι μου, μπαίνω και μαγειρεύω 2 φορές τη μέρα. Αυτό τι με κάνει λοιπόν, κατώτερο? Δεν είναι. Είναι ωραία. Η μαγειρική, παιδιά, ή κάποια πράγματα, ακόμα και δουλειά στο σπίτι, είναι μια ψυχαγωγία για μένα. Εγώ το κάνω και το αγαπώ αυτό το πράγμα. Κάποιος άνθρωπος, μια γυναίκα που θα ζει μαζί μου, αν δεν ταιριάζουν σε αυτό το πράγμα, για εμένα όμως και κατά τη δική μου άποψη, ίσως να μην ταιριάζουμε. Δεν σημαίνει ότι είναι κακό όμως να το κάνει αυτό το πράγμα. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν θέλουν να το κάνουν αυτό το πράγμα. Δεν είναι καθόλου κακό αυτό. Μίλησες για την περίοδο της Σαρακοστής και έχεις αναφερθεί ότι είσαι ένας άνθρωπος που πιστεύει πάρα πολύ στη θρησκεία. Ναι, δεν είμαι καλός χριστιανός, έτσι, μην το παίζουμε τώρα ότι είμαστε και οι Άγιοι. Εννοείται. Απλά πιστεύω, με βοηθάει η θρησκεία πάρα πολύ, το έχω πει πολλές φορές. Και ο κάθε άνθρωπος νομίζω ότι όπου πιστεύει και ό,τι νιώθει και τον κάνει να νιώθει ότι αυτό το πράγμα τον κάνει καλύτερο άνθρωπο, είναι ωραία να ασχολείται με αυτό. Εμένα αυτό το πράγμα που με γεμίζει είναι η πίστη μου στο Χριστό, στο Θεό και στις δύσκολες στιγμές μου. Τον έχεις επικαλεστεί, έτσι? Πολλές φορές, ναι, και έχω τη ζεστασιά στην καρδιά μου μέσα. Πες μια δύσκολη στιγμή που πέρασες όλα αυτά τα χρόνια. Δεν είναι μια, είναι πολλές. Απλά είμαι από τους ανθρώπους που βλέπουν το ποτήρι πολύ μισογεμάτο και το πρώτο πράγμα που κάνω είναι γρήγορα να διώξω όλη αυτή την αρνητικότητα, όλη αυτή τη φοβία, οτιδήποτε μπορεί να σε ρίξει. Γιατί άμα σηκώσει το κεφάλι σου. Πορεία σου που είπες σταματάω, δεν πάει. Πολλές φορές. Πότε έγινε αυτό? Πολλές φορές. Δεν θα σου πω ποτέ. Έγινε, όμως όταν νιώσεις. Πέρασες τέτοια στιγμή? Όλοι μας περνάμε, φυσικά. Όποιος πει ότι δεν έχει περάσει τέτοιες στιγμές είναι εντός εισαγωγικών το κρύβει. Δεν θα πω ότι είναι ψεύτης. Λοιπόν, όταν έχεις δυσκολίες, απλά σήκωσες το κεφάλι σου ψηλά και κοίτας στον ουρανό. Να καταλάβεις πόσο μικρά είναι τα προβλήματά σου. Είναι μια σταλίτσα. Αυτά που εσύ θεωρείς προβλήματα ή ότι σε έχει αλλάξει η ψυχολογία σου. Σήκωσε το κεφάλι σου πάνω στον ουρανό και δες πόσο τυχεροί είμαστε που ζούμε σε αυτό το σύμπαν. Πες μου τώρα, πώς φαντάζεσαι τον Νίκο μετά από 10 χρόνια? Τι θα ήθελες να έχεις καταφέρει? Και σε επαγγελματικό επίπεδο και σε προσωπικό εννοείται. Γιατί τα χρόνια περνάνε, το λέγαμε και πριν. Θα σου πω επαγγελματικά ότι θα ήθελα να είμαι όπως είμαι τώρα. Δηλαδή να έχω τη δυνατότητα να πραγματοποιώ κάθε χρόνο τα όνειρά μου και να κάνω ό,τι μου κατεβαίνει στο κεφάλι. Να μπορώ να το κάνω αυτό το πράγμα γιατί ξέρεις, χρειάζεται πολύ η τύχη και η στήριξη του κόσμου να μπορείς επαγγελματικά να τολμάς. Προσωπικά θα πω ότι θα ήθελα να εξελιχθώ σαν άνθρωπος και να είμαι σοφότερος από ό,τι είμαι σήμερα. Δεν ξέρω, εννοείται τώρα, ξέρεις, το πας στον παράγοντα οικογένεια. Εννοείται, όπως όλες οι συνεντεύξεις, αυτό είναι τύχη. Δεν ξέρω, μπορεί να τύχει και σε 10 χρόνια να έχω και την οικογένεια. Ποτέ δεν ξέρεις. Αλλά θέλω να είμαι, μετά από 10 χρόνια, να είμαι σοφότερος και να πω ότι 10 χρόνια πριν σκεφτόμουν έτσι. Τώρα είμαι σοφότερος και σκέφτομαι καλύτερα. Είμαι ο μόνος δημοσιογράφος που δεν σου έκανε την ερώτηση και την απάντησες μόνος όμως. Σε βλέπω, εγώ όμως το βλέμμα σου βλέπω. Δεν ήθελα να ρωτήσω όμως αυτό, πίστεψέ με. Γιατί πραγματικά αλλού το πήγε. Το πήγαινα γιατί είπες να έχω αυτή τη διάθεση και όλα αυτά. Να υπάρχει δηλαδή το παιδί μέσα σου να δημιουργεί. Ναι, αυτό είναι. Νίκο, η μεγαλύτερη τύχη. Το Βέρτης είναι ψευδόνυμο, έτσι? Ναι. Το κανονικό ποιο είναι? Το κανονικό μου είναι Αρβανιτίδης. Το Βέρτης είναι ένα τυχερό όνομα, πολύ. Πώς σου ήρθε?
Κοίταξε, έχω χρόνια να το πω, αλλά το είχα δηλώσει παλιότερα στις συνέντευξεις. Τα πρώτα μου χρόνια, θυμάμαι, το είχαμε και πει. Στην πρώτη τηλεοπτική εκπομπή, αλλά δεν το ξέρει ο κόσμος. Τραγουδούσα στη Βέρεια, νομίζω ήταν το 98-99, κάπου εκεί, σε ένα μαγαζί εκεί πέρα και ήμουν άρρωστος, είχα πυρετό, είχα 40 πυρετό και ξύπνησα μέσα στη νύχτα, είχα εφιάλτες και είδα ξαφνικά ένα όνειρο, όπου μετά από αυτό το όνειρο μπορούσα να κοιμηθώ. Ήμουνα σε ένα αρχαίο θέατρο, φορούσα χλαμίδα, κάτι σαν χλαμίδα τέλος πάντων. Ήταν κατάμεστο το αρχαίο θέατρο, υπήρχε ένα λευκό πανό με μαύρα γράμματα που έγραφε Βέρτης. Σηκώθηκα, έγραψα το όνομα και ξανά έπεσα για ύπνο σαν πουλάκι. Και την άλλη μέρα που ξύπνησα, το πρωί που ξύπνησα τέλος πάντων, είδα γραμμένο το όνομα, δεν θα το θυμόμουν. Και μετά θυμήθηκα το όνειρο και όλο, ήταν πάρα πολύ έτσι, περίεργο. Δεν πιστεύω πολύ στα όνειρα και όλα αυτά. Κράτησα το όνομα, το συζήτησα με τους ανθρώπους τριγύρω μου και στο χαβαλέ ξεκίνησε να με φωνάζουν όλοι Βέρτη και αστραπή άλλαξε η ζωή μου. Αστραπή όμως πολύ, δηλαδή κάθε μήνα άλλαζε η ζωή μου. Το ένα έφερνε το άλλο, ερχόντουσαν απίστευτες προτάσεις, δισκογραφικές εταιρείες, όλα αστραπή. Λες και κάτι. Μαγικό, ήταν σημάδι. Μια μαγική χρυσόσκονη, ναι. Πολύ τύχη. Ναι, πολύ παράξενο. Πες μου ποιο είναι το αγαπημένο σου τραγούδι. Αν έχεις, θέλω να μου πει, θα μου πεις δεν είναι πολλά. Πες μου 5. Σου δίνω την ευκαιρία των κινήσεων και ανοίγω τη βεντάλια σε 5. Κοίτα, δεν μπορώ να σου πω. Δεν νομίζω ότι κάποιος... Σταθμούς τότε της καριέρας σου. Είναι πιο εύκολο νομίζω αυτό. Κοίταξε, σταθμούς. Στιγμές. Στιγμές. Έχω μια αγαπημένη στιγμή. Τραγούδια τα αγαπάς όλα και τα έχεις επιλέξει εσύ. Κάποια λιγότερο, κάποια περισσότερο. Περισσότερο αγαπάς τα τραγούδια που δεν έχουν διαπρέψει και δεν έχουν κάνει επιτυχία. Όπως λέω πάντα, ο ερμηνευτής και ο δημιουργός αγαπούν πιο πολύ τα τραγούδια που δεν έχουν κάνει τόσο μεγάλη επιτυχία. Είναι σαν ένα γονιό που έχει ένα παιδί ή έχει 5 παιδιά και το ένα παιδί δεν είναι τόσο καλός μαθητής. Σε ποιον πέφτουν πάνω? Σε αυτόν για να το βοηθήσουν. Σε αυτό έχουν μια περισσότερη αδυναμία. Κάπως έτσι είμαστε νομίζω όλοι μας. Αγαπούμε πιο πολύ τα τραγούδια που δεν έχουν κάνει τόσο μεγάλη επιτυχία. Γιατί νιώθουμε ίσως ότι είναι και λίγο πιο αδικημένα. Στιγμές τώρα, έχω αρκετές στιγμές, αλλά μία συγκεκριμένη στιγμή είναι με τον αείμνηστο Αντώνη Βαρδί, που έχουμε μπει στο στούντιο, έχουμε μπει στις 8 ώρα το βράδυ και μετά από μια ώρα ξεκίνησε μια κουβέντα, ξεκίνησε ο Αντώνης να μου μιλάει. Πριν πω το θύμωσε απόψε καρδιά, ξεκίνησε να μου μιλάει, διώξαμε ηχολήπτες και παραγούς από το στούντιο μέσα και μείναμε οι δυο μας. Ήπιαμε και οι δυο πολύ. Με έκανε να καπνίσω που είχα κόψει το τσιγάρο καιρό. Λοιπόν, και μου εξομολογήθηκε μια ιστορία, πολλές ιστορίες, αλλά που ήταν αφιερωμένο αυτό το τραγούδι. Και πού ήταν αφιερωμένο? Δεν μπορώ να σου πω, γιατί πήγα και έπιασα τη γυναίκα που ήταν έτσι. Για αυτή το τραγούδι, Ναι, κάπως έτσι. Και τι να σου πω τώρα, με συγκίνησε, κλαίγαμε και στο δεύτερο κουπλέ του τραγουδιού έκλαιγα. Δηλαδή η φωνή μου έχει σπάσει από τη συγκίνηση, την ιστορία που μου είπε ο Αντώνης, και το είπα με τη μία, θυμάμαι, μια και έξω το είχα πει εκεί, γιατί το συναίσθημα που μου βγήκε εκεί τη στιγμή ήταν πολύ φορτισμένο. Ναι. Και θυμάμαι που και ο Γιάννης, ο γιος του Αντώνη, ο Βαρδής, μου έλεγε, και ο Αντώνης ακόμα, το θυμάμαι τα τελευταία όταν μιλήσαμε, ότι άκουγε το τραγούδι πάρα πολύ. Και όταν πήγαινε στο νοσοκομείο και δεν ήταν καλά, το άκουγε πάρα πολύ αυτό το κομμάτι. Οι συναυλίες και εμφανίσεις σου δεν σου επέτρεψαν να είσαι στη συναυλία? Ναι, δυστυχώς δεν μπορούσα να είμαι. Δυστυχώς. Άστο, τέλος πάντων. Θα είμαι όμως την επόμενη, σίγουρα. Ξέρεις, αυτές τις στιγμές με τέτοιους ανθρώπους, και εγώ τον είχα γνωρίσει τον Αντώνη τον Βαρδί και ήταν εξαιρετικός και ήταν άνθρωπος που σου άνοιγε την καρδιά του και σου έλεγε πράγματα, σου εκμυστηρευόταν. Είναι μαγικές αυτές τις στιγμές και σίγουρα είσαι από τους τυχερούς που βίωσαν. Ένας και μοναδικός. Αυτός ήταν ο χαρακτήρας του ήταν. Τι να σου πω τώρα. Είχε και πολύ χιούμορ. Και ωραίο χιούμορ. Δηλαδή σου έκανε πλάκα και δεν γελούσε. Και πρέπει να το καταλάβεις από μόνος σου. Σε τρολάρεις. Με ποιους άλλους? Όταν φαντάζω, με πήρε τηλέφωνο μέσα στη νύχτα σε αυτό το τραγούδι. Και ήταν 2-3 ώρα τη νύχτα και με πήρε και μου λέει, Νίκο, άκου, μου λέει, έγραψα ένα τραγούδι, μια ωραία μπαλάντα για σένα.
Και του λέω: ωραία, ακούω. Και ξεκίνησε, άφησε το τηλέφωνο κάτω στο τραπέζι και έπαιζε με την κιθάρα του και το τραγούδι και το άκουσα. Και του λέω, επειδή είχε πάρα πολύ χιούμορ ο Αντώνης, και είπα να του κάνω κι εγώ μια φορά πλάκα. Και αφού το τραγούδι στο τραγούδι, εγώ τρελάθηκα φυσικά, του λέω, μου λέει: πώς το άκουσες? Του λέω: εντάξει, δεν τρελάθηκα. Και ναι, του λέω: δεν τρελάθηκα. Και πάγωσε ο Αντώνης. Μου λέει: σοβαρά? Μου λέει: δεν σου άρεσε? Είναι κομματάρα, μου λέει, πολύ ωραίο τραγούδι. Του λέω: εντάξει, είναι ρε παιδί μου, δεν είναι και κάτι που τρελάθηκα. Του λέω: και κλείνουμε το τηλέφωνο έτσι και τον αφήνω έτσι. Και την άλλη μέρα ξυπνάει και με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει: τώρα κατάλαβα, ρε μπαγάσα, μου λέει, ότι με κοροϊδεύες. Και πεθάνω στο γέλιο. Δεν του είπα ποτέ ότι μου άρεσε, αλλά κατάλαβα ότι το έκανα πλάκα. Και μετά τα είπαμε στο στούντιο εκεί. Ποιες άλλες συνεργασίες ξεχωρίζεις? Εννοείς καλλιτεχνικές? Καταρχήν, έχεις φίλους από αυτό το χώρο, κάνεις παρέα? Δεν θέλω να αναφερθώ στα ονόματα, εσύ τα ξέρεις. Εγώ τα ξέρω, ναι. Εκτός αέρα ξέρεις. Έχω φίλους και τους αγαπώ πάρα πολύ και με αγαπάνε. Και απλά θα αδικήσω ίσως κάποιους άλλους. Οπότε θα σου πω ότι έχω φίλους. Έχεις υπερασπιστεί και κάποιον δημόσια? Δεν χρειάζεται να πούμε. Δημόσια το έχεις πει. Και τι να το όταν είχε γίνει η διαμάχη για την Αφίσα. Και είχε υπερασπιστεί τον Γιώργο Μαζονάκη και έχεις πει: είναι φίλος μου. Αγαπώ κάποια παιδιά και επειδή ξέρω κάποιους συναδέλφους μου, γιατί ξέρω ότι είναι καθαροί, αγαπούν πολύ αυτό που κάνουν και είναι. Πώς θα το πω, ρε παιδί μου, είναι ντόμπροι. Άμα θα πούνε κάτι, είναι αυτή η άποψή τους, δεν θα το παίξουν. Γι' αυτό και εγώ το αναφέρω, γιατί δημόσια το έχεις πει. Λοιπόν, άρα τους άλλους δύο που είναι φίλους τους κρύβουμε. Τους ξέρω, δεν τους λες. Είναι αρκετοί. Δεν είναι και άλλοι. Είναι και παλιότεροι καλλιτέχνες που έχω ωραία επαφή μαζί τους και δεν φαίνεται έξω στον κόσμο. Ξέρεις, η φιλία μεταξύ συναδέλφων είναι ωραία να μην επιδεικνύεται. Είναι ωραία να είναι μες στο σπίτι σου. Είσαι από τους ελάχιστους καλλιτέχνες όμως που έχουν φίλους από αυτό το χώρο, γιατί οι περισσότεροι λένε: δεν κάνω παρέα. Γιατί είναι ανταγωνιστικός ο χώρος. Έχει πλάκα κάποιες φορές. Ξέρω και άλλοι φίλοι σου. Περίμενε. Αυτό δημοσιοποιήσατε πρόσφατα. Άκου. Πρόσφατα πάνω σε ένα σκάφος. Μη λες ονόματα. Αφού το δημοσιοποιήσατε. Να σου πω κάτι. Όταν έχεις τόσους ακόλουθους και έχει η Νατάσα Θεοδωρή τόσους ακόλουθους, δεν μένει μυστικό. Έχει πλάκα να έχεις κάποιους συναδέλφους φίλους σου και να σε πλησιάζουν κάποιοι και να σου λένε αυτός έτσι, να πάνε να σου πούνε κάτι αρνητικό για αυτόν που εσύ ξέρεις ότι είναι φίλος σου. Έχει πλάκα. Δεν δέχεσαι βέβαια έτσι στους φίλους σου. Δεύτερη κουβέντα. Όχι, με τίποτα. Στα social. Ναι. Γιατί δεν ακολουθείς κόσμο, βραγόρι μου? Είναι δικό σου, το διαχειρίζεσαι εσύ? Το Instagram. Κοίταξε, διαβάζω, έχω μάθει, μπαίνω, διαβάζω αρκετά μηνύματα. Το διαχειρίζεσαι εσύ, το Instagram? Έχω το συνεργάτη μου τον Κωστή και μπαίνω και βλέπω πάρα πολλά πράγματα. Δεν ξέρω πώς να κάνω ούτε τίποτα. Δεν ξέρω πώς να πατήσω και να ανεβάσω κάτι. Φοβάμαι καμιά φορά μην κάνω καμιά γκάφα και με γελάει όλος ο κόσμος. Γιατί δεν ακολουθείς? Ακολουθώ, γιατί? Ακολουθείς 2-3. Όχι, όσους βλέπω. Έχω πει στα παιδιά να κάνουν ό,τι πρέπει να κάνουν. Δεν χρειάζεται. Ξέρεις τι, και οι συνεργάτες μου, μην νομίζεις, επειδή με ξέρουν πώς είμαι, κάποιες φορές γίνονται πιο περίεργοι από μένα. Ναι. Λοιπόν, το χειμώνα τι θα κάνεις? Για να μην στελειπωράω, γιατί πρέπει να ανέβεις και να τραγουδήσεις κιόλας. Το χειμώνα ετοιμάζουμε κάτι πολύ όμορφο στο Eton. Δεν θέλω να το αποκαλύψω, γιατί αν καταφέρουμε να στήσουμε αυτό που θέλουμε, θα είναι πολύ ωραία έκπληξη που θα συζητηθεί. Εγώ να ευχηθώ λοιπόν άλλος ένας στόχος να κατακτηθεί και να πραγματοποιηθεί και να λιποθεί. Αμήν. Να είμαστε καλά και να απολαύσει ο κόσμος ό,τι του προσφέρουμε. Θέλω να σε ευχαριστήσω από καρδιάς, πραγματικά. Χαίρομαι όταν είμαστε μαζί, ειλικρινά στο λέω. Κι εγώ. Την απολαμβάνω την κουβέντα. Γνωριζόμαστε και πολλά χρόνια. Μη πεις πώς. Σε ξέρω από 5, έχουν περάσει 25 χρόνια. Γι' αυτό σε αγαπώ. Θέλω να είσαι υγιής, ειλικρινά στο λέω από καρδιάς. Και εσύ Τάσο, να είσαι καλά. Θέλω να είσαι έτσι χαμογελαστός όπως πρωτογνωριστήκαμε και με αυτό το παιδί, ρε Νίκο. Το έχεις μέσα ακόμη ζωντανό, μπράβο. Αμήν. Όλος ο κόσμος πρέπει να έχει μέσα, να κρύβει μέσα στο ένα παιδί. Εάν δεν κρύβεις μέσα στο ένα παιδί, χάνεις το χρώμα της ζωής. 1000 ευχαριστώ, Νίκο μου. Κάθε επιτυχία και υγεία. Κι εγώ, να είσαι καλά, Τάσο μου.